Οι περισσότεροι, κύριε Υπουργέ, ενάρετοι και Άγιοι του Αγίου Όρους, είναι σε μία αναφάνεια. Και αυτό που συνέβη εις τη σκήτη της Αγίας Άννης, ότι κάποιος μοναχός βρήκε σκάβοντας για να χτίσει ένα κελί, βρήκε απροσδοκίτως ένα λείψανο ενός αγιορείτου που ευωδίαζε και ήταν έτοιμος την επομένη να το αναγγείλει στη σκήτη, και ενεφανίστη ο ενάρετος αυτός μοναχός και του λέει: «Μαζί αγωνιστήκαμε να με σκεπάσεις και να μην είσαι πουθενά, ούτε ότι με βρήκες, ούτε ποιος είμαι». Αυτό σας το ανέφερα για να σας πω ότι οι αγιορείτες Άγιοι, εκλέγοντας την αφάνεια, εκλέγοντας την περιφρόνηση του κόσμου, φεύγοντας μακριά του, θέλουν να είναι μακριά και να είναι αφανείς. Γι' αυτό και ένα χαρακτηριστικό των Αγίων Αγιοριτών Πατέρων, για αρκετούς οσίους αγιορείτες αγνοούμε και πολλά από τη ζωή τους, αλλά και που είναι τα λείψανά τους. Και αυτό το επισφράγησε ένας εκ των τελευταίων αγιορειτών Αγίων, αυτή την παράδοση, ο γέρον Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης, ο οποίος ήταν θεός επί γης, όσοι διαβάσατε το βίο του και όσοι το γνωρίσατε. Και ενώ η κηδεία του και η ταφή του έγινε στη σκήτη των Καυσοκαλυβίων, εκεί ακριβώς που άρχισε τη μοναχική του ζωή, εν τούτης άφησε παρακαταθήκην στους υποτακτικούς του, όταν κοιμηθεί και περάσουν τα 3 χρόνια που θα γίνονταν η ανακομιδή των λειψάνων του, να πάνε κρυφά από άλλους πατέρες να πάρουν τα λειψανά του και να τα πετάξουν κάπου και να μην έχουν ευλογία να το πούν πουθενά. Και πραγματικά αυτή την υπακοή την έκαναν. Πήγανε, πήραν τα λειψανά του και μόλις τα βγάλανε, τα οποία ευωδίαζαν, πήγαινε ο ένας παπάς ο δικός του, χωρίς να είναι οι άλλοι μαζί που τον βοήθησαν στην ανακομιδή, και τα έβαλε κάπου και τα έκρυψε και δεν είχε ευλογία να πει σε κανένα τίποτα. Αυτή ήταν η εντολή αυτού του ενάρετου γέροντα, αυτού του προφήτου, του διορατικού, αυτός που συνεχώς παρακαλούσε τον κόσμο και παρηγορούσε, διότι έλεγε: «Το χάρισμα μου το έδωσε ο Θεός, όχι γιατί το αξίζω, αλλά γιατί πρέπει να βοηθηθεί ο κόσμος». Το Άγιον Όρος, αγαπητοί μου, είναι το στολίδι της Εκκλησίας. Το Άγιον Όρος είναι η χώρα των Αγίων. Το Άγιον Όρος είναι η ελπίδα του κόσμου. Και σήμερα το ότι επαντρώνεται το Άγιον Όρος, και αυτή τη στιγμή είναι 2.000 μοναχοί οι οποίοι έχουν σαν πρώτο στόχο και σκοπό τον αγιασμό τους, είναι απόδειξη ότι παρά τον εκτροχιασμό που υφιστάμεθα, παρά την αμέλεια που μας χαρακτηρίζει, παρά την αδιαφορία που μας διακατέχει, εν τούτης ο αγαθός Θεός και Πατέρας μας θέλει να ελεήσει τον λαόν αυτού. Και πρέπει να ξέρετε και ποτέ να μην συγχύζεστε ότι η Εκκλησία του Χριστού χαρακτηρίζεται από την άκτιστη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Η Εκκλησία του Χριστού είναι το μυστικό σώμα του Χριστού. Είναι ο πνευματικός ανθώνας που πάμε εκεί για να χορτάσουμε από την ευωδία του Αγίου Πνεύματος. Και αν καμιά φορά στον ανθρώπινο της τομέα έχει ελλείψεις,
ποτέ να μη σκανδαλίζεστε, διότι εάν εγώ είμαι ρασοφόρος και είμαι ασυνεπής στην αποστολή μου, δεν μειώνω την Εκκλησία, μειώνουμε εγώ ενώπιον της Εκκλησίας, διότι η Εκκλησία, όπως είπα, είναι ο κοιτώνας της χάριτος που βγαίνει κανείς για να πάρει αυτήν τούτην την χάρη που είναι ό,τι ανεκτήμητο, ό,τι ωραιότερο υπάρχει υπό τον ουρανό. Και όπως δεν απορρίψεται η ιατρική επιστήμη, διότι υπάρχουν μερικοί κακοί γιατροί, δεν απορρίψεται η Εκκλησία του Χριστού η Ορθόδοξος, η οποία είναι ένα εργοστάσιο που προσφέρει Αγίους σε όλη την Οικουμένη. Και πρέπει λοιπόν να μένουμε πιστοί, σε βρούμεθα πιστά τέκνα της, ακολουθούντας τη ζωή της, ανεξαρτήτως ότι μπορεί στον ανθρώπινο αντιστομένο, όπως είπα, οι ρασοφόροι μερικοί εξ αυτών να υπάρχουν, οι οποίοι να είναι και αυτοί άνθρωποι με τα λάθη τους. Πρέπει να τους αποδεχτούμε και πρέπει να μην μένουμε εκεί, αλλά να προχωρούμε να ετοιμαστείτερουν. Εγώ όμως, σε αυτή την αποψινή ομιλία μου, ήθελα να αναφερθώ σε διάφορες πτυχές ενός νέου αγιορείτου μοναχού, ο οποίος εκοιμήθη πρόσφατα, πριν 9 μήνες, και ο οποίος εκλέησε το Άγιον Όρος και δόξασε την Εκκλησία, και σήμερα μόνον η μνήμη του, μόνον η μνήμη του ονοματός του και εμάς τους μοναχούς μας ωφελεί, και εσάς που είστε μέσα στον κόσμο και αγωνίζεστε σε αυτόν τον κοσμικό διάβολο, σας παρηγορεί και σας δίνει ελπίδα. Αυτός είναι ο αείμνηστος Παπα Εφραίμ ο Καντουνακιώτης, ο οποίος έζησε στον Άθωνα 60 χρόνια, ο οποίος απόφυτος του Λυκείου εθελγόταν από την αγάπη του Χριστού, και ενώ οι γονείς του ήταν αντίθετοι στην αρχή με την αποταγή του, αυτός καταγόμενος από τις Θήβες ήρθε στον Άθωνα, στην έρημο των Καντουνακίων, ήρθε με δίψα για τον Χριστό, διψούσε τον Θεό, διψούσε τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Και αυτός ο ενάρετος γέροντας, ο οποίος ήταν πρικισμένος με το διορατικό και το προορατικό χάρισμα, μας έλεγε χαρακτηριστικά ότι εσείς οι μοναχοί πρέπει να διατηρήσετε τον πρώτο σας ζήλο, διότι πολλοί μοναχοί αρχίζουν καλά και δεν τελειώνουν όπως πρέπει, γιατί πολλές φορές πολεμούμενοι από το πνεύμα της ακιδείας και της ανακριβίας της συνειδήσεως δεν φτάνουν στο προσδοκόμενο αποτέλεσμα. Διότι αυτός ο παππούλης, αυτός ο γέροντας, ο Παπα Εφραίμ ο Καντουνακιώτης, είναι ένας από τους στήλους του Αγίου Όρους που ο ίδιος είχε τόση δύναμη προσευχής, έφτασε σε τέτοιον ύψος καθαρότητας της καρδίας που, όπως ο ίδιος μου έλεγε, έφτασε στην κατάσταση εκείνη που όποτε ήθελε έκλαιγε. Και όπως λένε οι Άγιοι Πατέρες, ένας σωστός ησυχαστής, γιατί ο Παπα Εφραίμ ο Καντουνακιώτης, ασκητεύοντας την έρημο των Καντουνακίων, ασχολήθη με τον ησυχασμό, για να επιτύχει ο ησυχαστής και να αποδώσει καρπόν, πρέπει να φτάσει στην κατάσταση εκείνη που όποτε θέλει να κλαίει στην προσευχή του. Για ποιον να κλαίει? Να κλαίει για τον κόσμο, να κλαίει για τους λυπωμένους, να κλαίει για αυτούς που έχουν ανάγκη, να κλαίει για αυτούς που τον παρακαλούν να προσεύχονται για αυτόν. Και μάλιστα ενθυμούμε ότι κάποιος από τους υποτακτικούς του μου έλεγε, που ήταν ακριβώς στο κελί του από πάνω από το κελί του γέροντα, και μου έλεγε κάθε βράδυ
ακούω τους λυγμούς του γέροντα την ώρα που κάνουμε προσευχή. Μα τον ακούω να κλαίει γοερός, να προσεύχεται με τα δακρύο υπέρ όλου του κόσμου. Ο παπά Εφραίμ ο Καντουνακιώτης ήταν ο άνθρωπος εκείνος που μόλις τον έβλεπες ενόμιζες ότι είναι ο Θεόπτης Μωυσής, διότι βλέπω μερικούς από εσάς που τον έχετε γνωρίσει που είστε εδώ στην ομιγυρή μας. Όταν τον έβλεπες ενόμιζες ότι είναι ουχή εκ του παρόντος αιώνος του απατεώνος, αλλά ήτανε ο κενός άνθρωπος, ήτανε ο νέος Αδάμ, ο κατά Θεόν πιστής. Ο παπά Εφραίμ ο Καντουνακιώτης ήταν όταν ήταν νέος και αυτός και διψούσε εμπνευματική ζωή, ήρθεν εις το κελί του Αγίου Εφραίμ εις τα Καντουνάκια, πως επήγανε στα Καντουνάκια. Ο τόπος εκεί των Καντουνακίων είναι ένας τόπος απαράκλητος, είναι ένας μεγάλος βράχος και για να πάει κανείς και να πρέπει να κοπιάσει, διότι από τη θάλασσα μέχρι το κελί αυτό του Αγίου Εφραίμ που ήταν μέσα από τον Εφραίμ ο Καντουνακιώτης ασκητεύοντας είναι 3/4 ανήφορο. Και θυμούμε όταν την πρώτη φορά που πήγα και είχα το συντύψα να το γνωρίσω, διότι όταν το 1974, κύριε Υπουργέ, ο κύριος Υπουργός είναι και δάσκαλός μου, το ξέρετε. Όταν πήγα στην Αθήνα να σπουδάσω τότε μετά τον πόλεμο, άκουσα για αυτόν τον άνθρωπο και σας εξομολογούμε ότι ετράβησε την ψυχή μου, την έθελξε την ψυχή μου η προσωπικότητα του και ήθελα να το γνωρίσω. Αλλά προτού να το γνωρίσω βρισκόμουν τότε σε ένα οικοτροφείο στην Αθήνα και υπήρχαν εκεί μερικά προβλήματα και του έγραψε ένα γράμμα για να προσεύχεται για μένα και χωρίς να του γράψω τίποτα. Και θυμούμε, κύριε Υπουργέ, όταν μου απάντησε στο γράμμα και μου εξηγούσε όλα κατά λεπτός το τι συνέβαινε σε αυτό το οικοτροφείο, το τι διαθέσεις είχε ο διευθυντής του οικοτροφείου και μου ερευνήνουμε στο γράμμα και την εσωτερική μου κατάσταση. Και όταν επήγα να το συναντήσω, ξέρετε ότι ο παπά Εφραίμ ο Καντουνακιώτης ήταν ησυχαστής και δεν δεχόταν εύκολα ανθρώπους. Και όταν μοναχός και το γνώρισα, του λέω: «Γέροντα, κάνουν τόσο κόπο οι άνθρωποι να έρθουν σε εσάς και δεν τους δέχεστε. Εγώ σκανδαλίζομαι. Γιατί έστω να πάρω την ευχή σας για ένα λεπτό?» Και μου απαντάει ο γέροντας και μου άνοιξε την καρδιά του. Μου λέει: «Παιδί μου, έχω τέτοια εμπνευματική κατάσταση που συνεχώς ορώ τον Θεόν και όταν έρχονται έστω για να πάρουν την ευχή μου με εμποδίσουν και συνάμα έχω και αδιάλειπτον δάκρυο». Έφτασε στην κατάσταση εκείνη που έφτασε ο Άγιος Αθανάσιος ο Αθωνίτης, διότι λέγεται στο βίο του Αγίου Αθανασίου του Αθωνίτου που ήταν ο Πατριάρχης και είναι και συνεχίζει να είναι στους αιώνας ο Πατριάρχης του Αθωνικού Μοναχισμού, ότι ο Άγιος Αθανάσιος είχε ένα μαντήλι στην τσέπη του ζωστικού του, διότι συνεχώς έτρεχαν τα μάτια του δάκρυα, είτε έπαιρνε, είτε περιπατούσε, είτε ήταν στην εκκλησία. Και εγώ μου λέει: «Μ' αξίωσον ο Θεός να έχω το δάκρυον το αδιάλειπτον». Και δυσκολεύουμε πολλές φορές να συνομιλήσουμε ανθρώπους. Αλλά μου λέει, έκανα μια αίτηση στον Θεό και μια παράκληση και είπα: «Χριστέ μου, ξέρεις για ποιον λόγο δεν δέχομαι τους ανθρώπους, αλλά όλοι αυτοί που έρχονται και χτυπούν την πόρτα μου και κάνουν τόσον κόπο, εύχομαι, εγώ σε παρακαλώ, εσύ να τους δίνεις κάτι από τη χάρη σου και να τους πληρώνεις πνευματικά». Και αυτό πραγματικά το είδα, διότι όσοι αυτογνωστόπασε πήγαν στον παπά Εφραίμ και δεν μπόρεσαν να τον δουν, επέστρεψαν αυτοί με μια μεγάλη πνευματική χαρμονή
επέστρεψα με μια αγαλίαση που ήταν δωρεά της χάριτος με τις μεσητείες του παπά Εφραίμ. Και όταν εγώ συνεχίζοντας την τύχηση, ενώ ήμουν λαϊκός και πήγα να τον δω χωρίς να ξέρω βέβαια αυτά τα πράγματα που σας είπα, λέγει μας ο μοναχός που το διακονούσε, ο γέροντας δεν μπορεί να σας δει. Και φανταστείτε τι πίκρα να νιώσαμε και τι λύπη να βιώσαμε. Αλλά εμείς επιμέναμε, τον παρακαλούσαμε τον μοναχό, λέει είναι αδύνατο. Μου έδωσε εντολή να μην σας δεχτεί, ούτε θα σας δεχτεί. Μόνο λέει γράψετε τα ονόματά σας, θα του τα δώσω να προσεύχεται. Και εμείς λέμε εφόσον δεν θα μας δει, ας του γράψουμε τα ονόματά μας για να προσεύχεται τουλάχιστον. Παρόλο που εμείς δεν θέλαμε μόνο αυτό. Του γράψαμε τα ονόματα και αυτός αδελφοί μου κατάλαβε όταν είδε τα ονόματα ότι εγώ ήμουν ο Βασίλης ο Κουτσού και έστειλε χωρίς να περιμένω έναν αγγελιαφόρο Ιησούς Δανιηλαίος που είναι κοντά στην καλύβη του και λέει ο Βασίλης να έρθει και τον θέλει ο γέροντας. Φανταστείτε που χαρά, φανταστείτε αυτή την απροσδόκητη λύση του προβλήματός μας που είχαμε εκεί. Και όταν επήγα και τον είδα και αντίκρισα αυτή τη μορφή που ήταν συνάμα αυστηρά αλλά συνάμα και γλυκιά, ήτανε, εφαινόταν η μορφή του ως εκφραστής του Θεού θελήματος. Και τότε όταν πήγα εκεί δεν είχα σκοπό, δεν σκεφτόμουν τον μοναχισμό. Και ο ίδιος αγαπητή μου μου προφήτευσε μπροστά σε άλλους ότι εσύ θα γίνεις μοναχός εις το Άγιον Όρος. Θα γίνεις ιερομόναχος και θα είσαι και της πνευματικής μας γενεάς. Δηλαδή της γενεάς του αημνής του γέροντος Ιωσήφ του Ησυχαστού. Διότι όπως θα σας πω αργότερα, ο παπά Εφραίμ ο Καντουλακιώτης, παρόλο που είχε γέροντα τον παπά Νικηφόρο, έναν απλόν γέροντα που δεν ήξερε πολλά πράγματα περί νυπτικής, αλλά αυτός εδιψούσε η ψυχή του να βρει κάποιον γέροντα νυπτικών και γι' αυτόν ήταν ένα πρόβλημα, διότι σαν νέος που πήγαινε εκεί δεν βρήκε άνθρωπον να του γεμίζει την καρδιά και να του λύνει τα ερωτήματά του και να τον βοηθά να προκόβει στην πνευματική ζωή. Και τότε κι εγώ ελπίθηκα πολύ, διότι λέγω πώς θα έρθω να γίνω μοναχός αυτός στο Άγιον Όρος, είναι αδύνατο για μένα. Και για μια εβδομάδα σας εξομολογούμε ότι εκόπινε η όρεξή μου από τη λύπη μου. Διότι δεν μπορούσα να καταλάβω τότε νίπιον ότι οι ενάρετοι άνθρωποι βλέπουν μακριά και όχι διαβάζουν απλώς την καρδιά, αλλά διαβάζουν την καρδιά που θα δημιουργήσει χάρη στο Θεό μετά από χρόνια. Αυτό είναι το κάλλος των Αγίων. Αυτή είναι η αξία τους. Αυτή είναι η προσφορά τους. Αυτή είναι η διακονία τους. Αυτή είναι η συμβολή τους στην κοινωνία. Γι' αυτό αδελφοί μου, όταν ακούετε ότι πηγαίνει κάποιος που ήταν μέσα, να μην λυπήσετε και να μην λέτε κρίμα στο παιδί, κρίμα στις σπουδές του. Τι είναι οι σπουδές αυτές μπροστά στις θείες σπουδές? Τι είναι οι επίγειες σπουδές μπροστά στην θεία γνώση? Τι ποια είναι η προσφορά ενός μορφωμένου που δεν την περιφρονούμε κοντά σε μια προσφορά ενός γέροντος ο οποίος εδιάβαζε τις καρδιές, ενός γέροντος ο οποίος συγκρατούσε τον Θεό την ώρα της οργής του και πόσες φορές ο Θεός του έδειξε να προσευχηθεί για καταστάσεις ώστε το κακό να είναι λιγότερο. Γιατί όταν γινόταν ο σεισμός της Θεσσαλονίκη τότε, ο φοβερός σεισμός, μου εκμυστηρεύτηκε ο ίδιος μια εβδομάδα ακριβώς πριν να συμβεί, του έδειχναν η χάρη στη Θεσσαλονίκη σαν μια οθόνη και τον προκαλούσε να προσευχηθεί. Και έλεγε στη χάρη, τι μου ανοίγεις, τι θέλεις από μένα? Και του έλεγε, προσευχή σου όσο μπορείς για τη Θεσσαλονίκη, χωρίς να του πει τι θα συμβεί όμως. Και σε μια εβδομάδα έγινε αυτός ο φοβερός σεισμός που σύμφωνα με τους ειδικούς, αν θυμάστε, έπρεπε όλη η Θεσσαλονίκη να γίνει χώμα. Και εν τούτης η Θεσσαλονίκη κοντά στις προσευχές αυτού του ανθρώπου που δεν το ξέρουν ούτε οι θύνοντες και μας απαγόρευε να το πούμε όταν ήταν ζωντανός, διότι μου έλεγε αν μάθω τι λέει τα αυτά που σου λέγω δεν θα σου πω τίποτε και ούτε θα σε δέχομαι στο κελί μου. Και εγώ ο φτωχός φοβόμουν να πω μερικά πράγματα
Γι' αυτό τώρα σε τρεις ομιλίες μου είπα για αυτόν τον άνθρωπο και ακόμα δεν ξέρω πότε θα τελειώσω. Ο Παπα Εφραίμ λοιπόν, ο Καντουνακιώτης, ο ησυχαστής και νηπτικός, πηγαίνοντας εις τον γέροντα Ιωσήφ να τον δει, αλλά πως πήγε όμως, παρόλο που ήταν περίλυπος εις το κελί που πήγε, που δεν βρήκε αυτά που περίμενε, αλλά όμως επειδή ενεπιστεύτηκε τη ζωή του στον Θεό, γι' αυτόν ποτέ σας αδελφοί μου, να μην ξεχνάτε να εμπιστεύεστε τη ζωή σας στον Θεό. Να μην ξεχνάτε αυτό που λέμε στη Θεία Λειτουργία, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παρατώμεθα. Ο γέρον Ιωσήφ ο ησυχαστής μαζί με τον συνασκητή του, τον γέροντα Αρσένιο, όταν ήταν στην έρημο του Αγίου Βασιλείου, δεν είχαν παπά. Και πως τα έφερε η Θεία Πρόνοια, είχαν φιλικές σχέσεις με τον γέροντα του Παπα Εφραίμ, τον πατέρα Νικηφόρο. Και ο γέρον Ιωσήφ ο αείμνηστος του λέγει, δεν μας θέλεις τον παπά σου επειδή είσαι και εσύ παπάς και δεν έχουμε να μας λειτουργεί τις γιορτές και τις Κυριακές. Και του λέει, ακόμα θα σου δίνω και ένα χαρτιλίκι για αυτό το θέμα, δηλαδή θα το έχετε σαν εργόχειρο. Και ευχαρίστως ο Παπα-Νικηφόρος έστειλε τον Παπα Εφραίμ να είναι εφημέριος αυτό το σύγχρονο Άγιο, που ο γέρον Ιωσήφ ο ησυχαστής, όπως και ξέρετε ή αν δεν ξέρετε πρέπει να το μάθετε, ότι είναι ο σύγχρονος νέος Γρηγόριος ο Παναμάς, που και με τη διδασκαλία του και με τη βιωτή του επανέφερε τον Άθωνα στην εσωστρέφεια και στην νηπτική ζωή και στην ωραία προσευχή. Και όταν πήγε να λειτουργήσει ο Παπα Εφραίμ εις τον γέροντα Ιωσήφ τον ησυχαστή, ήταν τότε με τη ζάλη των λογισμών των αμφιβόλων. Εσκεφτόταν να φύγει, εσκεφτόταν να πάει σε άλλο κελί, σκεφτόταν να βρει άλλο γέροντα. Και ο γέροντας Ιωσήφ και αυτός σαν διορατικός τον κατάλαβε. Και μόλις τέλειωσε η λειτουργία του, λέει, Παπα Εφραίμ, δεν σε θέλω. Και του περιέγραψε ακριβώς την κατάστασή του. Και του λέει, ξέρω τους λογισμούς, να φύγεις, αλλά δεν θα φύγεις και θα σε βοηθήσω εγώ. Και άρχισε να του μιλά περί θεωρητικής ζωής, περί νηπτικής ζωής και του λέει, από σήμερα θα αρχίσεις να λες μια ώρα την ευχή. Μια ώρα θα λέγεις Κύριε Ιησού μόνο, λέει σώμε. Και άρχισε αυτό να τη λέγει, αλλά του λέγει να πεις και του γέροντα ότι έχουμε μια πνευματική σχέση, να έχουμε την ευλογία του γέροντά σου. Ο γέροντας σαν απλός που ήταν, δεν καταλάβαινε και πολλά πράγματα, του έδωσε ευλογία. Και όταν επέστρεψε στην επόμενη Θεία Λειτουργία, του λέει γέροντα που είναι κοντά στην καλή Εφραίμ, λέγει στον γέροντα Ιωσήφ τον ησυχαστή, με αυτή την ευχή που μου είπες να λέγω, τρέχουν τα μάτια μου ποταμούς δακρύων και τσάνομαι μέσα μου έναν αβρασμό, μια φωτιά να καίει την καρδιά μου από αγάπη προς τον Χριστό. Και τότε άρχισε ο Παπα Εφραίμ να γίνεται νηπτικός, να διδάσκεται την νηπτική ζωή. Και αυτή η νηπτική ζωή του καθάρισε την καρδιά και έγινε αυτός ουρανομικής στήλος μέσα στο στερέωμα της Εκκλησίας και κλεισμός του Αγίου Όρους. Ο Παπα Εφραίμ ο Καντουνακιώτης όμως συν της άλλης και είχε ένα κρύβι αμπολή συνειδήσεως. Δηλαδή πήγαινε ο γέροντάς μου, ο γέρον Ιωσήφ που είναι στο βατοπέδι, που είναι πνευματικός αδελφός του αειμνής του Παπα Εφραίμ, πήγαινε στο καλύβι να τον επισκεφθεί και είδε μια μπένα που είχε ο γεροντάς μου και του άρεσε και του λέει, σε παρακαλώ, όταν θα πας στη Θεσσαλονίκη φέρε μου μερικές μπένες τέτοιες. Ήτανε πικ, ξέρεις, απλές, αλλά του άρεσε πάρα πολύ στο γράψιμο, την καρδιά, και του λέει, θα σου φέρω όταν θα πας στη Θεσσαλονίκη. Και όταν το βράδυ, αδελφοί μου, πήγαινε ο Παπα Εφραίμ να προσευχηθεί μετά από αυτό το διάλογο. Και όταν αναμεθόρισε ο γεροντάς μου ο Ιωσήφ στην Ασκήτη, είδε ότι δεν πάει προσευχή. Δεν έρχεται η χάρις. Παρόλο που αιτεί και φωνάζει, αισθανόμουν, μου λέει, σαν αβάπτιστος. Αρχίζω να κάνω έναν έλεγχο στον εαυτό μου. Για να έχω αυτή την κατάσταση σημαίνει σε κάτι έφτεξα. Και είδα, μου λέει, στη συνείδησή μου, ότι αυτές οι πέντες που παρήγγειλα ήταν επιθυμία. Δεν εξεπληρούσα
όρους χρείας, αλλά εξυπληρούσα όρους επιθυμίας. Εννοείταν, αδελφοί μου, μεσάνυχτα πηγαίνει περπατητός στην Νέα Σκήτη και γρήμπατη το βράδυ μέσα στα μονοπάτια του Αγιώρος με το φακό, αψηφώντας λίγους που υπάρχουν, αψηφώντας τα τσακάλια, αψηφώντας τα μεγριά ζώα, και πάει μεσάνυχτα και χτυπά το καλύβι του γέροντα μου Ιωσήφ και να του πει: σε παρακαλώ Ιωσήφ, μη μου φέρεις αυτές τις πένες, γιατί ήταν επιθυμία μου. Όποιος, γιατί το έκανε? Και όταν το ρώτησε γιατί θα το κάνεις αύριο, λέει: μα αύριο θα λειτουργήσω, μετά από μια ώρα θα λειτουργούσα, και πώς θα πάω να λειτουργήσω με ραπισμένη τη συνείδηση? Σκεφτείτε, αυτός ο άνθρωπος θεωρούσε εγκόλυμα να λειτουργήσει, γιατί του ξέφυγε σαν άνθρωπος και συμπάθησε και χτύπησε ένα στυλό, και γι' αυτό το στυλό εβάδισε 2 ώρες δρόμο για να πάει, για να αναπληρώσει αυτό το πράγμα, για να μπορεί να λειτουργήσει. Για τη Θεσσαλονίκη, χωρίς να του πει τι θα συμβεί όμως, και σε μια εβδομάδα 2 ώρες δρόμο για να πάει, για να αναπληρώσει αυτό το πράγμα, για να μπορεί να λειτουργήσει. Και όταν το ρώτησα, μου λέει ότι θέλω, ο παπά μου μου έλεγε, να λειτουργώ με καθαρά συνείδηση, γιατί μ' αξίωσε ο Θεός από την πρώτη μου λειτουργία να βλέπω πάντοτε την χάρη της μετουσιώσας των θείων δώρων. Δεν λειτουργήσα ποτέ, μου λέει, σαν παπάς, δεν ξέρω ποτέ που να μην έβλεπα την χάρη που μετουσίωνε τον Άρτο και τον Ίνον σε σώμα Χριστού. Και ακριβώς γι' αυτό το λόγο ήθελα να έχω ακριβή συνείδηση, γι' αυτόν έκανα αυτόν τον κόπο. Και όταν ο παπά Εφραίμ σαν λειτουργός, και εγώ όταν πρωτοχειροτονήθηκα και πήγα να τον δω, ενθυμούμαι που μου διάβασε μια πίστη προσευχητό, διότι είχε τέτοιο χάρισμα θεολογίας που πρέπει να ξέρουμε όλοι, και ας πήραμε πτυχία θεολογίας, ότι η θεολογία δεν δίνεται με το πτυχίο. Η θεολογία δίνεται με την εμπειρία. Ο Μέγας Βασίλειος, αυτός ο μεγάλος πατέρας της Εκκλησίας, είχε 15 πτυχία. Μόνο πτυχίο θεολογίας δεν είχε, διότι δεν δίνεται θεολογία με πτυχίο, αδελφοί μου, αλλά η θεολογία είναι χάρισμα και καρπός του Αγίου Πνεύματος. Και θυμούμαι όταν πρωτοπήγα εκεί και ο γέρον Ιωσήρ είναι η προσευχή, και έβαλε το χέρι του πάνω μου και μου διάβασε, και θυμάμαι από την χάρη που με επεσκίασε, ήταν τέτοιον πυρ μέσα μου με τα λόγια του παπά Εφραίμ, που ενθυμήθηκα τον αείμνηστον γέροντα Φιλόκιον από την Πάτμο, όταν διάβασα στο βίο του ότι όταν ήταν διάκονος εσύ λειτουργούσε με τον Άγιο Νεκτάριο, και ο Άγιος Νεκτάριος την ώρα που ως αρχιερεύς ευλογούσε τον λειτουργό διάκονο, και μόλις το έβαζε το χέρι του Άγιος πάνω στο κεφάλι του αείμνηστου γέροντος Αφιλοχίου, αισθανόταν να καίγονται τα σωτικά του, όπως ο ίδιος λέγει, από την υπερπερισσήν χάρη του Αγίου Πνεύματος που ερχόταν δια το χειρόν του Αγίου Νεκταρίου. Και μου είπε, αδελφοί μου, ότι σαν λειτουργός πολλές φορές η χάρις μετά τη μετουσίωση των τιμίων δώρων μέσα στο δισκάριο να την αβλέπει τον Άρτον, έβλεπε ζωντανόν τον Χριστόν, να είναι μέσα το σώμα του Χριστού. Και μάλιστα μου λέγει, όταν ερχόταν η ώρα να τεμαχίσω το σώμα του Χριστού, τα δάκρυά μου ήταν αβάσταχτα, γιατί η χάρις μου έδειχνε τον Χριστόν νεκρόν, όπως ακριβώς τον προσκυνούμε στον επιτάφιο, και ήμουν αναγκασμένος να τεμαχίσω και το πόδι του και το χέρι του και όλα αυτά να τα βάλω στο Άγιο Ποτήριο. Και όταν λειτουργούσα και έβλεπα αυτήν την όραση από τα δάκρυά μου το αντιμίσιο βρεχόταν σαν που να το εβουτούσα σε μια λεκάνη από νερό. Και μάλιστα σε αυτή την κατάσταση, ενώ βρισκόμουν δεξιά μου και αριστερά μου, πολλές φορές έβλεπα αγγέλους να συλλειτουργούν. Άρα
δεν είναι μόνο ο Άγιος Σπυρίδων, αυτός ο μεγάλος τύπος που αγγέλους έσχεσαι λειτουργούντας, αλλά και σήμερα, αγαπητοί μου, μέσα στον κυκαιώνων αυτών της αμαρτίας υπάρχουν άνθρωποι που βιώνουν αυτά που λέγει το Ευαγγέλιο και αποδεικνύουν ότι ο Ιησούς Χριστός είναι χθες και σήμερα ο Αυτός και εις τους αιώνας. Αποδεικνύουν ότι το Ευαγγέλιο που έχουμε είναι η ζώσα αλήθεια. Αποδεικνύουν με την εμπειρία τους και με την βιωτή τους ότι το Ευαγγέλιο που έχουμε είναι εφαρμόσιμο και σήμερα. Μπορούμε και σήμερα να το εφαρμόσουμε και να το τηρήσουμε και να γίνουμε νηδέχτες και τα δοκία του Αγίου Πνεύματος και να διαλαλήσουμε με τη ζωή μας στις πάσαν την οικουμένη ότι εμείς είμαστε ορθόδοξοι, ότι βιώνουμε την ορθοδοξία, ότι βιώνουμε την αλήθεια, ότι βιώνουμε τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, ότι συνεχίζει να υπάρχει αρετή στον κόσμο. Δεν θέλω όμως να σας κουράσω, γιατί αν μιλούμε για τον Παπα Εφραίμ θα μιλούμε ώρες. Δεν θέλω να σας κουράσω, πρέπει να κατακλείσω, πρέπει κλείνοντας αυτή τη σύναξη και φεύγοντας, διότι αύριο ταξιδεύω για τον Άθωνα, γιατί να σας πω και την αμαρτία μου, τον νοστάλγησα. Έχει 8 μέρες που είμαι εδώ και νομίζω ότι έχει 8 μήνες. Φεύγοντας ήθελα να σας πω ότι πάντοτε θα σας ενθυμούμεθα. Θα προσευχόμαστε για σας και πρέπει να μην ξεχνάτε ότι η Μονή Βατοπεδίου που έχει εκ των 70 μοναχών του 40 από αυτό το νησί που είναι σπλάχνα δικά σας και τα στείλετε εκεί και είναι ακίνητες λαμπάδες και εύχονται υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου και εύχονται και για την Κύπρο μας. Πρέπει να μην ξεχνάτε ότι διαπρώνει, όπως είπα, τα φρεσκοσύνη ώστε αυτή η μεγάλη μονή του Βατοπεδίου είναι, γιατί η αυτοκρατορική μονή, η καθέδρα της Θεοτόντορο, που σήμερα ακριβώς βρήκα έναν στο μαχαιρά που ήμουνα, έναν κύριο ο οποίος είχε και ανωτά την θέση της στην κοινωνία και μου έλεγε, και δεν είναι η πρώτη διήγηση που, γιατί του ότι ενώ καθόταν έξω από την τράπεζα πριν από τον Εσπερινό, είδεν όχι εν οράματι, αλλά όπως βλέπω εγώ εσάς, την Παναγία, όπως είναι ψηλή η Παναγία, με τα ενδύματα, χωρίς να του πηγείς βιωτής, να περιφέρεται και να περιπατεί στο βατοπέδι, να φεύγει από την κουζίνα και να πηγαίνει στην τράπεζα και μετά να γυρίζει την αυλή του βατοπεδίου. Γιατί, όπως ξέρετε, η Παναγία είναι η καθέδρα του βατοπεδίου. Και μάλιστα ένας μοναχός μας που είχε πολλούς λογισμούς λίγες μέρες προτού να φύγω για ένα θέμα, τον εμφανίστηκε αυτού η Θεοτόκο με τους πάλι ως μοναχοί. Διότι πρέπει να ξέρετε ότι η Παναγία είναι η πρώτη μετά τον ένα, και ο πρώτος, ο ένας ήταν μοναχός. Ο Χριστός μας κατερχόμενος εις τον κόσμο ζούσε ενός μοναχός. Γι' αυτό και αποσύρε τον εις τα όρη προσευχόμενος. Γι' αυτό και ενίστευσε 40 μέρες και 40 νύχτες. Γι' αυτό, όπως λέει και η παράδοση, συναντιόταν εις τις φιλιές με τον νεμίο πρόδρομο και μαζί σύχαζαν και συνασκήτευαν. Γι' αυτό και η Θεοτόκος είναι η ηγουμένη του Αγίου Όρους και εξομολογούμε ενώπιόν σας. Ότι αν πω διαφορετικά θα πω ψέματα, αισθανόμεθα εντόνως και αδιαλείπτως την παρηγοριά της. Και όταν έχουμε πειρασμούς, να ξέρετε, και όταν έχουμε δυσκολίες, έρχεται και μας συμπαραστέκεται. Και μας λέει να κάνουμε υπομονή και αισθανόμεθα την παρουσία της και αισθανόμεθα την κυδαιμονία της. Και την παρακαλούμε και για σας,
Γι' αυτό λέγω, φεύγω από την Κύπρο συγκλονισμένος και συντετριμμένος από την αγάπη τη δική σας, από τη δίψα τη δική σας, και υπόσχομαι ότι θα σας ενθυμούμεθα εν τον ότερον, θα σας δεχόμεθα εις το βατοπέδι, εννοείται τους άντρες, να έρχεστε εκεί. Και το βατοπέδι, όπως είπα, είναι το έβλημα της Κύπρου. Διότι να πούμε έξω από τα δόντια, εμείς οι Κύπροι καμιά φορά είμαστε εντοπικιστές και θέλουμε εκεί που πηγαίνουμε να έχουμε δικούς μας ανθρώπους. Γι' αυτό και το βατοπέδι είναι χάρισμα της Κύπρου. Γι' αυτό να έρχεστε εκεί και να ησυχάζετε, να ειρηνεύετε, να ανανεώνεστε, να σας παρηγορεί η Παναγία και να επιστρέφετε ανανεωμένοι και ηλιωμένοι υπό της δεξιάς του υψίστου. Αυτά ήθελα να σας πω και εύχομαι η χάρη της Θεοτόκου να είναι πάντα μακριά σας, να είναι πάντοτε με τις οικογένειές σας και μην χάνετε την ελπίδα σας. Η Κύπρος δεν θα χαθεί. Η Κύπρος θα μείνει ελληνική. Και θα έρθει η ώρα, διότι αυτοί που είναι προς το βοράν και είναι όργανα του δαίμονα, και όχι διότι έχουν αξία οι Τούρκοι, όχι διότι έχουν δύναμη οι Τούρκοι, αλλά είναι παιδευτικό όργανο το οποίο το πήραν οι πρόνοι για να μας παιδεύσει και μας παιδεύει, διότι κάνουμε κανόνα. Αλλά ο κανόνας θα τελειώσει και η Κύπρος θα ελευθερωθεί και η Κύπρος θα γίνει η χώρα της Ορθοδοξίας. Διότι δεν είναι τυχαίο, αδελφοί μου, δεν είναι φυσικό πράγμα αυτό που βλέπουμε. Διότι εγώ ήρθα πριν 4 χρόνια και βλέπω αυτούς τους ανθρώπους που είναι δυνατόν να φάνε τα ράσα μας. Όχι διότι είμαστε τίποτα εμείς, αλλά διότι περιμένουν και προσδοκούν ανθρώπους για να τους πουν για τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Ο Ελληνοκύπριος περιμένει τον αυθεντικό πνευματικό λόγο, γιατί τον ευεσκέφτει η χάρη του Αγίου Πνεύματος. Και νομίζω και έχω την αίσθηση ότι η Κύπρος, παρόλες τις ατελειές της, θα γίνει η κατεξοχήν διαφήμιση της Ορθοδοξίας. Γέννητο, αμήν. Προτού όμως να τελειώσω, ήθελα εις ανάμνηση της επισκέψεως μου της ταπεινής σε αυτό το ναό που για πρώτη φορά έρχομαι και συνδέομαι και με τους δύο εφημερίδες που είναι εκλεκτοί ποιμένες και φίλοι του Αγίου Όρους, να χαρίσω ένα αργυρούν αντίγραφο της Παναγίας της Εσφαγμένης. Η Παναγία αυτή είναι μία από τις 7 θαυματουργές εικόνες του βατοπεδίου και λέγεται Εσφαγμένη, γιατί κάποιος μοναχός που ήταν λίγο αμπάλατος, υπάρχει και μοναχή αμπάλατη, και δεν άκουε στον ηγούμενο και δεν έρχοντας την ώρα του στο κοινόβιο, ούτε στην τράπεζα να φάει στην ώρα του, από τις πολλές προτροπές του ηγουμένου, αυτός ήταν εκκεντρικός και ανυπόταχτος, πεισματάρης. Και σαν τελευταίο μέτρο λέει ο ηγούμενος στον τραπεζάρι και στο μάγειρα, σας παρακαλώ, δεν θα του δώσετε φαγητόν αυτού του μοναχού αν δεν έρθει στην ώρα του, θα μείνει νηστικός. Επομένως ο μοναχός αυτός ιδιορυθμίτης ως την ώρα του και πρέπει ο ίδιος, και ο τραπεζάρης και ο μάγειρας δεν του έδωσαν φαγητό και τσακώθηκε με τον μάγειρα και με τον τραπεζάρη και τα έβαλε με τον ηγούμενο. Ότι φταίει ο ηγούμενος. Μετά αυτός ήταν, είχε το διακόνημα του εκκλησιάρχου, δηλαδή ευτρέφησε την εκκλησία, τον καθολικό της Μονής. Και επειδή εκουραζόταν όντως στο διακόνημα, όπως λέει το ιστορικό, επήγε στην Παναγία και της είπε, και εσύ δεν με βοηθάς. Και εσύ είσαι εναντίον μου. Είναι όλοι εναντίον μου εδώ μέσα. Και πιάνει το μαχαίρι που είχε στην τσέπη του και δίνει μια μαχαιριά στην παριά της Παναγίας. Και μόλις έδωσαν αυτή τη μαχαιριά, αμέσως έτρεξε αίμα, το οποίο υπάρχει μέχρι σήμερα. Λοιπόν, και μόλις έκανε αυτό, αυτή τη μυρωσιλία, αυτός ο μοναχός έπεσε κάτω και άφησε, δαιμονίστηκε. Τον πήραν οι μοναχοί και μετά από πολλές προσευχές, μετά από 7 χρόνια, ενεφανίστην η Παναγία στον ηγούμενο και του λέει, θα τον κάνω καλά τον μοναχό μου, τον Ιερόσυνον, όχι διότι το αξίζει, όταν έξω από και τις προσευχές σας δικές σας. Και ο μοναχός έγινε καλά και μόλις κατάλαβε τι έκαμε, ζήτησε ευλογία πλέον μετά ο παθόνινο μαθών από τον ηγούμενο, για να μένει το υπόλοιπο της ζωής του και να προσεύχεται μπροστά στην εικόνα της Παναγίας, ζητώντας συγγνώμη. Και να τρώει σε όλη του τη ζωή αλλά το φαγητό σαν δείγμα μετανοίας.
του επέτρεψαν ο ηγούμενος και πέθανε με χριστιανά τα τέλη. Και, αλλά η Παναγία του είπε του ηγουμένου, θα τον γιατρέψουμε, αλλά θα φύγω το πτήρι της Ιεροσυλίας πάνω του. Επέθανε και όπως ξέρετε εκεί στο Άγιον Όρος, μετά από 3 χρόνια, τους μοναχούς τους γίνεται η ανακομιδή των λειψάνων, δηλαδή τα βγάζουμε από τον τάφο και τα αναποθέτουμε στο οστεοφυλάκιο. Και όταν επέρασαν τα 3 χρόνια έβγαλαν και αυτό τον μοναχό, αλλά το χέρι που χτύπησε την Παναγία ήταν ολόμαυρο και άλλιωτο. Το οποίο παραμένει μέχρι σήμερα και το έχουμε. Το οποίο μόλις ο αντικρίσεις δεν είναι όπως βλέπεις ένα λείψανο ενός Αγίου, το βλέπεις με μια δυστυχία. Και αυτή η Παναγία είναι θαυματουργός, κάνει πολλά θαύματα και θα την βάλω εδώ να την προσκυνάτε. Να προσκυνάτε αυτή την Παναγία, να εκτιμήσετε την αγάπη του Αγίου σε εσάς. Να εκτιμήσετε ότι η ηγουμένη του Αγίου είναι Θεοτόκος και ότι σε αυτήν την εικόνα αναρρύθμιτα γόνατα γονατίζουν και προσεύχονται και ζητούν λύση των αιτημάτων τους.